Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του καναλιού μας Unboxing Planet. Όπως βλέπετε έχουμε ένα φακό εδώ πέρα, ο οποίος αν βλέπετε το κανάλι μας, τον έχετε ξαναδεί, τον είχαμε παρουσιάσει γύρω στις αρχές Μαρτίου αν δεν κάνω λάθος. Ήταν ένας φακός επαναφορτιζόμενος USB της Haynes με το όνομα P500, κυρίως γιατί προφανώς έχει τη δυνατότητα να φορτίσει υποτίθεται μέχρι 500 μέτρα. Πάρα πολύ καλός, χρήσιμος, εγώ ήδη τον έχω χρησιμοποιήσει κάποιες φορές. Σου έδινε από ό,τι θυμάμαι 3 modes, βλέπετε το ένα που ήταν η δέσμη, το άλλο που ήταν το λίγο πιο ανοιχτό και το τρίτο που, το τρίτο είναι το flash του κινδύνου σαν να λέμε, και το τέταρτο που σου δίνει φως με το πλαϊνό εδώ το LED. Ωραίος, όμορφος, πρακτικός και σε πάρα πολύ καλή τιμή. Θυμάμαι ήταν γύρω στα 6-7 ευρώ και πάλι τώρα το βλέπω είναι στα 8 ευρώ σε πολύ καλή τιμή. Γιατί όμως θα ξαναλέμε αυτά, άμα θέλετε πάτε, θα βάλω εδώ το βίντεο να τα δείτε αναλυτικά. Γιατί ήρθε το νέο Advanced μοντέλο Haynes, λοιπόν, 1200 lumens υποτίθεται, αν και θα το δούμε αυτό. 1200 LM λοιπόν, και αυτός 500 μέτρα υποτίθεται απόσταση, αλλά βελτιωμένος σε όλα τα επιμέρους, και ως προς το φως και ως προς τη λειτουργία, την επαναφόρτιση κτλ. Πάμε όμως να τον ανοίξουμε στα γρήγορα, γιατί το κουτί ως συνήθως δεν γράφει τίποτε ιδιαίτερο, ούτε καν τη μάρκα αυτή τη Haynes που είναι μία από τις γνωστές μάρκες του Banggood, ούτε αυτό δεν το γράφει πάνω, έτσι για το τυπικό. Πάμε λοιπόν. Μέσα έχουμε καλώδιο φόρτισης και το πρώτο που θα μας κάνει τη διαφορά, Type-C. Ναι, ευτυχώς αυτό που θα έλεγα, οι προσευχές μας σιγά σιγά ακούγονται και όλο και περισσότεροι κατασκευαστές φεύγουν από αυτό το micro USB, εννοείται και στα κινητά αλλά και στις υπόλοιπες συσκευές, και πάμε σε Type-C. Να ξεμπερδέψουμε από αυτό το πράγμα και να έχουμε ένα καλώδιο για όλες τις συσκευές μας. Λοιπόν, εκ πρώτης όψης βλέπετε μιλάμε για όχι πολύ μεγαλύτερο, αλλά κάπως μεγαλύτερο σε σχέση με το παλιό το μοντέλο. Είναι λίγο πιο μεγάλο στο μήκος, ελάχιστα πιο μεγάλο στο μήκος, λίγο πιο μεγάλο στο ύψος και πολύ πιο μεγάλο στο κομμάτι μπροστά του φακού που δίνει το φως, ας πούμε. Και αυτό γιατί έχουμε και COB, όπως θα φαίνεται στην κάμερα, και περιφερειακά LED, και μάλιστα βλέπετε έχουμε και διχρωμία, θα το δούμε συνέχεια, και το LED το πλαϊνό, το οποίο και αυτό έχει 2 modes. Εδώ λοιπόν έχουμε το βίσμα για να μπει η Type-C, βλέπετε, να το εδώ πέρα, Type-C επιτέλους, και φυσικά κουμπώνουμε εδώ γιατί όλος ο φακός, όπως και ο προηγούμενος, είναι waterproof, αντέχει βροχή, χαλάζει τα πάντα. Εντάξει, ίσως να μην αντέχει να τον βυθίσουμε μέσα στο βυθό, δεν είναι φακός βυθού, αλλά όλες τις εξωτερικές καιρικές συνθήκες τις αντέχει. Λοιπόν, και πάμε τώρα στις λειτουργίες του, που είναι οι κλασικές, πατώντας εδώ το κουμπί. Είδα λοιπόν και στον άλλον τα δύο πρώτα κλικς, καταρχάς να κάνουμε εδώ, να δούμε και τη δέσμη φόρτιση, βλέπετε είναι στα 3/4 φορτισμένος, 4 τα λεντάκια, εδώ είναι τα 3. Πολύ σημαντικό και αυτό, με ένα κλικ να ξέρουμε πού βρισκόμαστε. Και πάμε λοιπόν στο πρώτο και βλέπουμε λοιπόν πρώτη δέσμη φωτός. Εδώ να πω ότι ο συγκεκριμένος έχει ένα άλλο χαρακτηριστικό, εάν τον έχουμε ώρα όπως τώρα σε κάποιο mode και πατήσουμε ξανά, κλείνει, δεν εναλλάσσει. Αν πάμε στα γρήγορα, πρώτο mode, δεύτερο mode, εδώ είμαστε τώρα στο αυτό που λέμε το flood, δηλαδή της πλημμύρας, που διαχέει το φως σε μεγαλύτερη απόσταση. Αυτά τα δύο πρώτα mode, επειδή το σύγκρινα και με τον απλό το φακό, είναι περίπου στην ίδια ένταση, άρα λέω πού είναι η διαφορά στα lumens. Εάν πάμε όμως στο τρίτο mode, όχι εδώ που είναι στο κινδύνου σαν να λέμε, εδώ λοιπόν στο τέταρτο mode που έχουμε πλέον είναι πολύ πιο δυνατό το φως. Το βλέπουμε εδώ πέρα. Εντάξει, τώρα εδώ έχω και όλα τα φώτα ανοιχτά, δεν είναι τόσο ευδιάκριτο. Να βάλω εδώ να έχουμε και ένα υποκείμενο να βλέπουμε. Είναι όμως πιο δυνατό, γιατί δεν ξέρω αν φαίνεται εδώ πέρα, να το κλείσω για να σας το δείξω καλύτερα. Εδώ λοιπόν δουλεύουν τα LED και όχι το COB, το light, σε αυτό το mode. Το ξαναβάζω λοιπόν, τρίτο, τέταρτο, εδώ λοιπόν είμαστε στα LED.
Εδώ πάλι είμαστε στα LED αλλά σε float, δηλαδή πάλι διαχέουμε το φως. Στο 5ο mode. Εδώ είναι το 6ο που βλέπετε έχουμε κίτρινο φως, που και αυτό σε κάποιες συνθήκες μπορεί να μας ενδιαφέρει. Και εδώ έχουμε πλέον το LED το πλαϊνό, είτε σε λειτουργία κανονική είτε και αυτό σε λειτουργία SOS κινδύνου. Συνολικά λοιπόν έχουμε 8 διαφορετικά modes. Να τσεκάρω και τις σημειώσεις μου για να δω. 1, 2, 3. Ναι, έχουμε 8 διαφορετικά modes για την χρήση του φακού. Τέλος, από το θέμα κατασκευής, το βάρος είναι λίγο πιο βαρύς, αλλά όχι πολύ πιο βαρύς. Και ένα ωραίο κολπάκι θα έλεγα που δεν το είχε το παλιό μοντέλο, είναι ότι μπορούμε να τον έχουμε και έτσι εδώ, να τον κρεμάσουμε, οπότε ή να φωτίζει προς τα κάτω με τα LED του ή να φωτίζει εδώ προς το πλάι και να το έχουμε σε ένα κάμπι και ένα έτσι ωραίο κάπου να κρεμιέται και να έχουμε και ένα ωραίο φωτιστικό εξοχής. Άρα ίσως το μόνο που θα έλειπε και κάποιο μαγνητικό εδώ πέρα, να μπορούμε να το κολλήσουμε κάποιο. Εντάξει, δεν μπορούμε να τα έχουμε όλα. Πάντως αυτό το μοντέλο σε σχέση με το προηγούμενο έχει πάρα πολλά modes παραπάνω. Για μένα ίσως το πιο σημαντικό είναι η Type-C, που δεν θέλω πλέον να βλέπω micro USB με τίποτα, και οι πολλές διαφορετικές λειτουργίες και με το COB, το Lite, αλλά κυρίως με τα LED, που είτε τα δουλεύει σε τελείως λευκά, είτε με το κίτρινο, είτε με αυτό το πορτοκαλί προς το κίτρινο. Έχουμε λοιπόν πολλά modes που μπορούμε να τα εκμεταλλευτούμε ανάλογα τις καταστάσεις, το συνθήκες που θα βρισκόμαστε κτλ. Λοιπόν, και ο συγκεκριμένος τον πήραμε σε καλή τιμή, γιατί αυτόν τον έφερα σε pre-order, οπότε νομίζω ήταν κάτω από τα 10 ευρώ. Τώρα φυσικά είναι λίγο πάνω, αλλά εγώ θα κοιτάξω να σας βρω και ένα κουπονάκι να τον φέρουμε γύρω εκεί στο δεκάρικο. Και πιστεύω ότι είναι μια πολύ καλή αναβάθμιση έναντι του προηγούμενου μοντέλου, και όσοι τον πάρετε πιστεύω ότι θα μείνετε πολύ ευχαριστημένοι. Οπότε αυτά για τον Haynes, τον καινούριο το φακό των 1200LM, μια ωραία φθηνή και πρακτική λύση. Αν σας άρεσε το βίντεο, ένα like, ένα subscribe στο κανάλι. Αν θέλετε μας κερνάτε και ένα καφεδάκι στο Buy Me a Coffee, και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.